Κύριε Αντωνάκο. Ευχαριστώ πολύ. Κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Είναι πραγματικά εκπληκτικό πόσα κοινά στοιχεία υπάρχουν μεταξύ των αγωνιστών του 21 και των αρχαίων προγόνων μας. Κοινά στοιχεία αρετών, αξιών, συμπεριφοράς για θέματα της πατρίδας, της ιστορίας, της συνέχειας. Όποιος έχει τη δυνατότητα να μελετήσει τα κείμενα των αγωνιστών του 21, αλλά και να τα παραβάλει με τα κείμενα των αρχαίων Ελλήνων, θα διαπιστώσει ότι υπάρχουν κοινοί τόποι. Τόσοι πολλοί που θα μπορούσε να γραφεί ένα ολόκληρο βιβλίο. Εδώ απόψε θα αρκεστούμε στην αναφορά μερικών εξ αυτών, ελαχίστων, για να διαπιστώσουμε το μεγαλείο της ιστορικής συνέχειας. Μια ιστορική συνέχεια, την οποία συστηματικά κάποιοι προσπαθούν να αποδομήσουν με αλλοιωμένα, διαστρεβλωμένα και παραπλανητικά στοιχεία. Όταν μιλάμε για τους πρωταγωνιστές της Επαναστάσεως του 1821, μιλάμε για ήρωες και κυρίως για αγωνιστές. Δεν είναι τυχαίες αυτές οι λέξεις, διότι και οι δύο συνδέονται με τη θυσία, με το εθελόθητο. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό ενός αγωνιστού? Το ότι αυτοί ακριβώς δεν μένουν απαθείς και αγωνίζονται. Για αυτούς τους τελευταίους, μάλιστα τους απαθείς, ο Πλούταρχος έγραφε: «Ο δε απαθής και ακίνητος εν τούτης, ως αφιλότιμος προς αρετήν και αργός καταφρονείται». Δηλαδή, αυτός ο οποίος είναι απαθής και ακίνητος, καταφρονείται, περιφρονείται ως τεμπέλης και αφιλότιμος προς αρετήν, ότι δεν έχει φιλοτιμία για να αναδείξει την αρετή του. Θα αναλύσουμε τις λέξεις στη συνέχεια. Γιατί το λέει αυτό? Διότι όταν κάποιος θέλει να αγωνιστεί, δεν κάνει συμβιβασμούς. Όποιος συμβιβάζεται δεν είναι αγωνιστής. Ας δούμε λοιπόν τι κοινό είχαν ως συγγραφείς καταρχάς ο Ηρόδοτος και ο Μακρυγιάννης. Ο Ηρόδοτος είχε γράψει την ιστορία του για να μην σβήσουν από το χρόνο οι πράξεις των ανθρώπων και για να μην μείνουν αδόξαστα τα μεγάλα και θαυμαστά έργα που είχαν κατορθώσει είτε οι Έλληνες είτε οι Βάρβαροι. Μήτε έργα μεγάλα και θωμαστά, τα μεν έλυση, τα δε βαρβάρηση αποδεχθέντα, ακλαιά γίνεται. Γέννητε. Αλλά και για τον Μακρυγιάννη, τα περιστατικά του πολέμου και των πρώτων χρόνων του ελληνικού βασιλείου, έτσι σημαντικά που είναι, αξίζουν να κρατηθούν στη μνήμη των ανθρώπων. Έχουν όμως και ένα άλλο χαρακτηριστικό, ότι αποτελούν το υλικό και για κάποιον άλλο σκοπό πιο υψηλό. Έχει τη γνώμη ο Μακρυγιάννης πως πολλά λάθη είχαν γίνει στα πολεμικά και μεταπολεμικά χρόνια και από τους στρατιωτικούς και από τους πολιτικούς αρχηγούς και τα σημειώνει όλα δίπλα στα μεγάλα πολεμικά κατορθώματα του ελληνικού λαού. Και γράφει: «Διόλα αυτά γράφω εδώ, για να χρησιμεύσουν αυτά όλα στους μεταγενεστέρους και να μάθουν να θυσιάζουν δια την πατρίδα τους και θρησκεία τους περισσότεροι αρετοί. Χωρίς αρετή και πόνο εις την πατρίδα και πίστη εις τη θρησκεία τους, έθνη δεν υπάρχουν». Η επιδίωξη της αρετής λοιπόν ήταν ο κυριότερος σκοπός. Αυτό που προκύπτει όμως από τη μελέτη των έργων του Μακρυγιάννη είναι ακόμη ότι ο σκοπός της συγγραφής του Μακρυγιάννη είναι πάνω απ' όλα διδακτικός, δηλαδή να μάθουν οι μεταγενέστεροι και από τα κατορθώματα των προγόνων τους, αλλά και από τα σφάλματά τους. Το ίδιο όμως πνεύμα είναι αυτό που οδηγεί και τον μεγάλο μας ιστορικό τον Θουκυδίδη να συγγράψει την ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου για τις μελούμενες γενναίες, για να οδηγηθούν στην περίπτωση που θα ξεσπούσε ένας καινούριος πόλεμος από την πείρα που θα τους έδινε η μελέτη του Πελοποννησιακού πολέμου. Για το Μακρυγιάννη δηλαδή και για το Θουκυδίδη, τα έργα των ανθρώπων έχουν ένα κοινό σκοπό. Πρέπει να χρησιμεύσουν για την παιδεία του ελληνικού έθνους. Οι δύο Έλληνες ταυτίζονται απολύτως, χωρίς να γνωρίζουν ο ένας τον άλλον, χωρίς να γνωρίζει ο ένας τι λέει ο άλλος. Οι Έλληνες δεν έκαναν ως γνωστό ποτέ αριθμητικούς υπολογισμούς στους αγώνες για την ελευθερία. Και η εθελόθητη στάση ήταν αυτή που ξεχώριζε από τους άλλους. Θα αναφέρω εντάχει δύο μικρά περιστατικά από την αρχαιότητα για να τα παραβάλω με την Επανάσταση. Στα λακωνικά αποφθέγματα ο Πλούταρχος μας έχει διασώσει την ελληνική πίστη σε αυτή την ανώτερη διαφορά του εθελόθητου. Και όταν κάποιος είπε στον Λεωνίδα: «Με τόσους λίγους έρχεσαι, Λεωνίδα, να διακινδυνεύσεις απέναντι σε τόσους πολλούς», ο Λεωνίδας είπε: «Αν πιστεύετε ότι πρέπει να βασιζόμαστε στο πλήθος, δεν αρκεί ούτε ολόκληρη η Ελλάδα, αφού αποτελεί μικρό μέρος σε σχέση με το πλήθος εκείνων. Αν όμως πιστεύετε, και αυτό είναι το σημαντικό, ότι πρέπει να βασιζόμαστε στις αρετές του καθενός, τότε και ο αριθμός αυτός είναι ικανός».
αλλά και ο εξόριστος βασιλιάς της Σπάρτης Δημάρατος, προειδοποίησε τον Ξέρξη ότι οι Έλληνες θα του αντισταθούν όσο λίγοι και να είναι, λέγοντάς του ακόμη πως όταν οι Σπαρτιάτες πολεμούν όλοι μαζί, είναι οι καλύτεροι πολεμιστές από όλους, γιατί είναι ελεύθεροι. Αλλά το ίδιο έλεγε και ο Κολοκοτρώνης στο λόγο του στην Πνίκα. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πως ήμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι βαστούσαν τα κάστρα και τις πόλεις, ούτε κανένας φρόνιμος μας είπε «Πού πάτε εδώ να πολεμήσετε με σιταροκάραβα βατσέλα». Αλλώς μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας και όλοι, και ο κλήρος μας, και οι προεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι πεπαιδευμένοι, και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε σε αυτό το σκοπό και κάναμε την επανάσταση. Αντίστοιχη απάντηση για το ότι οι Έλληνες δεν έκαναν αριθμητικούς υπολογισμούς όταν πολεμούσαν για την ελευθερία τους έδωσε και ο Μακρυγιάννης στον Γάλλο Ναύαρχο Ντεριγνή, όταν αυτός του είπε ότι η οχύρωση που έκανε στους Μήλους του Αναπλίου δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τις χιλιάδες του στρατού του Ιβραήμ. Είναι αδύνατες οι θέσεις και εμείς, όμως είναι δυνατός ο Θεός που μας παραστέκει και θα δείξουμε την τύχη μας σε αυτές τις θέσεις αδύνατες. Και αν είμαστε ολίγοι εις το πλήθος του Μπραήμι, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο, ότι η τύχη μας έχει τους Έλληνες πάντοτε ολίγους. Ότι αρχή και τέλος, παλαιόθεν και ως τώρα, όλα τα θερία πολεμούν να μας φάνε και δεν μπορούνε. Τρώνε από μας και μένει και μαγιά. Και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν και όταν κάνουν αυτήν την απόφαση, λίγες φορές χάνουν και πολλές κερδένουν. Η σύνδεση με την ιστορία, την οποία οι επαναστάτες ξέρουν μόνο από παράδοση, είναι εμφανής σε πάμπολα σημεία. Για παράδειγμα, ο αείμνηστος Σαράντος Καργάκος, το τελευταίο του έργο με τίτλο «Ελληνική ιστορική συνέχεια και υπονόμευσή της», το οποίο εκδόθηκε μετά το θάνατό του, γράφει: «Ο Κολοκοτρώνης, παρότι αυτοδίδακτος, είχε ισχυρή ιστορική κατάρτιση. Ο δε παντελώς αγράμματος ανεψιός του, ο θρυλικός νικηταράς, απευθυνόμενος προς τους Τούρκους που έτρεχαν να σωθούν από το σπαθί του, τους έλεγε: «Πού πάτε, ωραί Περσιάνοι?» Το έλεγε αυθόρμητα, παραλληλίζοντας τον αγώνα εναντίον των Τούρκων με τον αγώνα των αρχαίων προγόνων μας εναντίον των Περσών. Πού τα είχε μάθει? Μα από τη λαϊκή παράδοση, το μεγαλύτερο σχολείο για τους αγράμματους Έλληνες της Τουρκοκρατίας. Οι αγωνιστές του 21 γνώριζαν τίνον απόγονοι ήσαν. Την υπεροχή που ένιωθαν οι Έλληνες οι αρχαίοι έναντι των βαρβάρων, νιώθουν και οι απόγονοι, οι Έλληνες εκείνοι, έλεγε ο Μακρυγιάννης, οι πρόγονοί μας, είναι οι γονέγοι όλης της ανθρωπότητας. Αλλά και ο Κολοκοτρώνης αποκαλύπτει. Και δια τους παλαιούς Έλληνας, οποίας γνώσεις είχαν και ποια δόξα και τιμή έχεραν, κοντά εις τα άλλα έθνη του καιρούτων, οποίους ήρωα στρατηγούς πολιτικούς είχαν, δια τούτα σας λέγουν καθημέραν οι διδάσκαλοί σας και οι πεπαιδευμένοι μας. Εγώ δεν είμαι αρκετός. Σας λέγω μόνον πως ήταν σοφοί και από εδώ επήραν και δανείστησαν τα άλλα έθνη τη σοφία των. Ας δούμε τώρα κάποιους κοινούς τόπους μεταξύ των αρχαίων και των επαναστατών. Ο λόγος του Κολοκοτρώνη στην Πνίκα, για παράδειγμα, έχει κοινά στοιχεία με όλους τους επιταφείους λόγους της κλασικής περίοδου, οι οποίοι ξεκινούσαν πάντοτε με τον έπαινο των προγόνων και την επισήμανση της αυτοκτονίας τους, ότι δεν ήρθαν από αλλού και γεννήθηκαν σε αυτήν εδώ τη γη. Για παράδειγμα, ο Περικλής, τον επιτάφιο λόγο, τον οποίο εξεφώνησε στο δημόσιο σήμα, το πρώτο νεκροταφείο της αρχαιότητας, προς τιμήν των νεκρών του πρώτου έτους του Πελοποννησιακού Πολέμου και τον οποίον έχει διασώσει ο Θουκυδίδης, λέει: «Άρξομαι από τον προγόνων πρώτον. Θα αρχίσω πρώτα από τους προγόνους. Δίκαιο γαραφθείς και πρέπον άμα εν τοτιώδε την τιμήν ταύτην της μνήμης δίδωσε. Είναι δίκαιο να τους αποδίδουμε σε αυτούς αυτή την τιμή της μνήμης. Την γάρ χώραν οι αυτοί αοι οι κούντες, γιατί τη χώρα οι ίδιοι πάντοτε οι κούντες, διαδοχή των επιγυγνωμένων, καθώς η μία γενιά διαδεχόταν την άλλη, μέχρι τούδε ελευθέραν διαρετήν παρέδωσαν». Αυτά λέει ο Θουκυδίδης. Αλλά το ίδιο ακριβώς αναλύει και ο Κολοκοτρώνης στο δικό του λόγο, που εξεφώνησε στην Πνίκα προς τους μαθητές του Βασιλικού Γυμνασίου των Αθηνών στις 8 Οκτωβρίου του 1838. Τι τους λέει? «Εις τον τόπον τον οποίον εκατοικούμε, εκατοικούσαν οι παλαιοί Έλληνες, από τους οποίους και εμείς καταγόμεθα και λάβαμε το όνομα τούτο. Την γάρ χώραν οι αυτοί οι κούντες, διαδοχή των επιγυγνωμένων». Βλέπετε λοιπόν ότι η αίσθηση της συνέχειας ήταν έντονη. Δεν είναι όμως η μοναδική περίπτωση. Δεκάδες άλλες περιπτώσεις αναφέρονται σε αντίστοιχα κείμενα. Για παράδειγμα,
Ο Μανιάτης στιχουργός Νικήτας Νιφάκος ή Νιφάκης, στο άτεχνο στιχούργημά του «Ιστορία της Μάνης Όλης», που έγραψε περί το 1798 και εξεδόθη από την Ακαδημία Αθηνών, καταγράφει την άποψη των Μανιατών σχετικά με την καταγωγή τους. Και λέει: «Σε αυτά τα όρη φύγανε οι μαύροι Σπαρτιάτες και είναι αυτοί που λέγονται την σήμερον Μανιάτες. Για να φυλάξουν την ζωή και την ελευθερία, έκτισαν χώρες στα βουνά και περισσά χωρία». Και σε ένα άλλο διαλογικό ποίημά του, ο Νιφάκος βάζει έναν κακαβούλι από τη Μέσα Μάνη να λέει: «Τις στράτες που κρατούσας είναι οι πρόγονοι Σπαρτιάτες, αυτός και οι απόγονοι κρατούμενοι Μανιάτες. Και να τις παρετήσομεν ποσός δεν μπορούμεν, αλλόλον εις τα έμπροσθεν μάλιστα προχωρούμεν». Την αρετή λοιπόν την κατέχει ο αγαθός άνδρας. Και ο αγαθός άνδρας είναι αυτός που μπορεί να ανδραγαθήσει. Αντιλαμβάνεστε πως οι διαχρονικές λέξεις συνδέονται με ιδιαίτερα νοήματα μεταξύ τους. Αυτό συνέβαινε σε κάθε χρονικό σημείο στη διαδρομή της ελληνικής ιστορίας. Η αρετή λοιπόν που για τους αρχαίους Έλληνες απέβλεπε στην απόκτηση και διατήρηση της ελευθερίας και την υπεράσπιση της πατρίδος, η ίδια λέξη είναι αυτή που ξαναγυρίζει τόσο συχνά στο κείμενο του Μακρυγιάννη, και μάλιστα η αρετή και με την πολεμική και με την πολιτική και με την ηθική της σημασία. Αν τώρα θελήσουμε να αναλύσουμε πιο προσεκτικά αυτή την πολλαπλή χρήση της λέξης αρετή στο Μακρυγιάννη, θα πιστοποιήσουμε ότι καμιά δεν ξεστρατίζει από το περιεχόμενο που της έδιναν οι αρχαίοι Έλληνες. Δηλαδή, οι αρετές που απαιτεί ο Μακρυγιάννης από τον εαυτό του και από τους Έλληνες είναι ακριβώς οι ίδιες αρετές τις οποίες καθιέρωσε η αρχαία ελληνική ηθική. Και πρώτα απ' όλα το φιλότιμον ήθος. Κανείς δεν μπορούσε να διανοηθεί ότι οι Έλληνες δεν πολεμούσαν για το χρήμα αλλά για τα ιδανικά τους, με σημαντικότερα την ελευθερία, όπως είπαμε, την αρετή και την έντιμη νίκη. Το φιλότιμον ήθος, χαρακτηριστικό στοιχείο της ελληνικής προσωπικότητας και λέξη ανύπαρκτη στα λεξικά άλλων γλωσσών, είναι άγνωστο φυσικά και στους Πέρσες παλιά και στους Τούρκους αργότερα. Τι ήταν λοιπόν το φιλότιμον ήθος κατά την αρχαιότητα? Αυτή είναι ακριβώς την έκφραση που χρησιμοποιούν οι αρχαίοι Έλληνες. Δεν λένε απλώς φιλότιμο, λένε φιλότιμον ήθος. Ποια ακριβώς ήταν η σημασία του? Το φιλότιμον ήθος ήταν αυτό που οδηγούσε στη νίκη και στην τιμή των όπλων. Η έκφραση χρησιμοποιείται μέχρι σήμερα ακόμα για την τιμή των όπλων και απαιδίδεται στον πολεμιστή. Και αν αυτή η τιμή δεν απαιδίδεται σε κάποιον πολεμιστή που του ανήκε, τότε εκείνος διακατεχόμενος από φιλότιμον ήθος αυτοκτονούσε. Αυτό ήταν το φιλότιμο στην αρχαιότητα. Κλασικό παράδειγμα στον Τροϊκό πόλεμο ήταν ο Αίας ο Τελαμόνιος, ο οποίος αυτοκτόνησε όταν του αρνήθηκαν τα όπλα του Αχιλλέως, τα οποία απαιτούσε η τιμή του επειδή ήταν ο αμέσως καλύτερος πολεμιστής μετά από εκείνον, δηλαδή ο δεύτερος τη τάξη της αρετής. Για να δούμε όμως τη διαχρονικότητα του φιλοτίμου ήθους στην ιστορία των Ελλήνων για την τιμή των όπλων, απλώς θα αναφέρουμε ότι το ίδιο έκανε σε μια παρεμφερή περίπτωση για την τιμή των όπλων του και ο Μακρυγιάννης. Πράγματι, όπως για τον ομηρικό ήρωα, η μεγαλύτερη προσβολή είναι να τον ντροπιάσουν, πράγμα που σημαίνει ότι του αρνούνται την τιμή που έχει το δικαίωμα και απαιτεί η παλικαριά του. Όπως δηλαδή για τον ομηρικό ήρωα δεν υπάρχει πιο μεγάλη ατιμία από το να του αρνηθούν τα όπλα που του ανήκουν εξαιτίας της πολεμικής αρετής του, το ίδιο και για τον αγωνιστή του 21 και το άτομό του και τα άρματά του απαιτούν την τιμή που απέκτησαν στους πολέμους. Και όταν ο Καποδίστριας, παρασυρμένος από κακές εισηγήσεις, έβγαλε μια διαταγή να συλλάβουν τον Μακρυγιάννη ως επαναστάτη, εκείνος παρουσιάζεται μπροστά του για να διαμαρτυρηθεί. Και αφού του αναφέρει τις θυσίες του για τον αγώνα, προσθέτει: «Τούτα τα άρματα δεν μου τα ντρόπιασε ο Θεός, όπου τα έχω από 15 χρονών παιδί. Θέλει να μου τα ντροπιάσει ο κυβερνήτης της πατρίδας μου?» Τα βγάζει λοιπόν από τη θήκη και του τα παραδίδει και του λέει: «Λάβετα». Ο συμβολισμός αυτός είναι σαφής. Διότι κι αν ακόμα ο ίδιος ο Μακρυγιάννης ντροπιαστεί οδηγημένος στη φυλακή, τα άρματά του, παραδομένα πιο πριν στον ανώτατο αρχηγό του κράτους, θα διατηρήσουν την τιμή τους αλόβητη. Και όταν ο Καποδίστριας συγκινημένος δοκιμάζει να ξαναβάλει αυτά τα τιμημένα όπλα στο ζωνάρι του Μακρυγιάννη, εκείνος αρνείται να τα δεχτεί, μέχρι τη στιγμή που ανάγκασε τον κυβερνήτη να του ορκιστεί πως ούτε και τον ίδιο θέλει να ντροπιάσει. Και τότε τα ξαναπήρε. Η αυτοθυσία για την ιδέα και για την πατρίδα, το εθελόθητον όπως είπαμε, ήταν κάτι που ουδής μη Έλλην μπορούσε να καταλάβει. Με την ίδια έννοια μάλιστα της αρνήσεως παραδόσεων των όπλων, ένα μολόν λαβέ χρησιμοποιήθηκε διαχρονικά στην ιστορία.
την ίδια απάντηση με τον Λεωνίδα και τον Δημόφιλο είχε δώσει και ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος στον Μωάμεθ, το δε την πόλη Σιδούνε ούτε μονεστή έτσι κτλ. Αλλά πάντες αυτοπροαιρέτως αποθανούμεν, όλοι θα πεθάνουμε οικειοθελώς και δεν φιδωμέθα τη ζωή ημών. Την ίδια απάντηση έδωσαν και οι ελεύθεροι πολιορκημένοι υπερασπιστές του Μεσολογγίου κατά τη Β' Πολιορκία. Μετά τις πρώτες ημέρες των μαχών και επειδή ο φράκτης παρέμενε άπαρτος, ο Κυταχής πρότεινε στους υπερασπιστές της πόλεως την υποόρους παράδοσή της. Η απάντησή τους ήταν: «Τα κλειδιά της πόλεως κρέμονται από τα στόμια των τουφεκιών μας. Έλα να τα πάρεις». Παρόμοια απάντηση έδωσαν αργότερα και στον Ιμπραήμ, όταν αυτός του ζήτησε ως άλλος Ξέρξης τα ίδια: «Δεν παραδίδονται 4.000 ματωμένα τουφέκια». Υπάρχει ακόμη μια διαχρονική μετεμψύχωση του Λεωνίδα σε ήρωες του 21 και κυρίως στον Κολοκοτρώνη. Ο Λεωνίδας στη σκέψη και στην καρδιά του ελληνικού λαού, κατά ένα θεϊκό τρόπο, μετεμψυχώνεται σε διάφορους ήρωες ελληνικής ιστορίας. Μετεμψυχώνεται στον Μάρκο Μπότσαρη για να δώσει και εκείνο τον Κιουταχή, ο οποίος απαιτεί να του παραδώσει το Μεσολόγιο την ίδια ακριβώς απάντηση. Μολόν λαβέ. Μετεμψυχώνεται στο θρηλυκό γέρο του Μοριά, τον Θόδωρο Κολοκοτρώνη, τις ηρωικές πράξεις του οποίου όλος ο Μοριάς έψαλε μέσα από τα στιχουργήματα του θρηλυκού Τσοπανάκου. Ένα στιχούργημα αυτού του Τσοπανάκου, ο οποίος αποκαλεί το Τυρταίος του Αγώνα, το οποίο τραγουδιέται και μέχρι σήμερα, λέει και είναι γνωστό σε όλους: «Του Λεωνίδα το σπαθί, Κολοκοτρώνη στο φορί, Τούρκο σαν το δί ζαρώνει και το αίμα του παγώνει». Ο Λεωνίδας και οι 300 μετεμψυχώνονται και ξαναζούν στους Έλληνες πολεμιστές κάθε εποχή, σε κάθε δύσκολη και επικίνδυνη πολεμική επιχείρηση. Για αυτούς, ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός έχει γράψει στον ύμνο στην Ελευθερία: «Ο 300, σηκωθείτε και ξανάρθετε σε εμάς. Τα παιδιά σας θέλει δείτε πόσο μοιάζουν με εσάς». Η υπεράσπιση της πατρίδος, όπως είδαμε, βασική επιδίωξη των Ελλήνων, τους εξασφάλιζε το μεγαλύτερο ιδανικό, την ελευθερία. Το φιλότιμο ήθος τους δεν τους επέτρεπε να την παραχωρήσουν. Ο πολεμικός πεάνας, ο οποίος γινόταν η αρχή στα χείλη των Ελλήνων κατά την κοσμοϊστορική σημασία ναυμαχία της Αλαμίνος και ο οποίος διασώζεται από τον Εσχύλο στους Πέρσες, εξέφραζε αυτό ακριβώς το ιδανικό: «Ο παιδες Ελλήνων, είτε ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερούτε δε παιδας γυναίκας, θεώντε πατρό ονέδη, θήκαστε προγόνων, νυν υπερπάντων αγών». Δηλαδή, παιδιά των Ελλήνων, εμπρός, ελευθερώστε την πατρίδα, ελευθερώστε τα παιδιά, τις γυναίκες, τα ιερά των πατρικών μας θεών και των προγόνων τους τάφους. Τώρα ο αγώνας είναι πάνω απ' όλα. Ω παιδες Ελλήνων λοιπόν, πάντοτε η νεολαία ήταν το μέλλον της πατρίδος. Ελευθερούτε, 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 συνεχώς η ίδια λέξη στον Πεάνα. Με αυτή την προτροπή, η προτροπή προς την νεολαία να πάρει στα χέρια της τη σκυτάλη για την εκπλήρωση του υψίστου σκοπού, δηλαδή της ελευθερίας πατρίδος. Αυτή δεν ήταν διόλου τυχαία. Διότι η νεολαία αποτελούσε πάντοτε το μέλλον της πατρίδος, τη συνέχειά της, τα νέα κλαδιά και άνθη στο δέντρο του έθνους, το οποίο ετρέφεται συνεχώς από τους ζωγόνους χυμούς της αρετής και της παράδοσης. Αυτός ο πολεμικός πεάνας ενέπνευσε αγωνιστές και κατά την περίοδο της Επανάστασης. Για παράδειγμα, την εποχή αυτή υπήρχε ένας γιατρός, ο Στέφανος Κανέλος, που μας έχει αφήσει μάλιστα την καλύτερη μαρτυρία για τη λειτουργία κρυφών σχολιών κατά την Τουρκοκρατία. Αυτός γεννήθηκε το 1792. Το σημαντικότερο, εγκατέλειψε μία λαμπρή καριέρα στην Γερμανία για να συμμετάσχει στην Επανάσταση και απεβίωσε το 1823 μόλις 31 ετών από Πανόλη στην Κρήτη. Αυτός ήταν αγωνιστής, θυσιάστηκε. Το όνομά του Στέφανος Κανέλος δεν είναι γνωστό σε πολλούς. Κι όμως, είχε γράψει πρώτου αγώνα ένα δικό του πολεμιστήριο σάλπισμα. Προσέξατε τι λέει και κάντε τις αντιστοιχίες με το «Είτε παιδες Ελλήνων». «Παιδιά Ελλήνων, τι καρτερείτε, τ' άρματα πιάστε, ήρθε ο καιρός. Στους ξένους τόπους ως πότε αργείτε, τρέξατε, ελάτε, όλοι ενωθείτε. Και ο αγώνας είναι ιερός, τον είναι υπερπάντων αγών. Η μόνη ελπίδα και σωτηρία είναι το τουφέκι και το σπαθί, με αυτά θενάρθει η ελευθερία και η ευνομία θα στηριχθεί». Είπαμε επίσης προηγουμένως ότι πολλές φορές είναι κοινός ο στοχασμός των αρχαίων και των αγωνιστών του 21. Ας παρακολουθήσουμε μία ακόμη φορά την κοινή πορεία της σκέψης του Μακρυγιάννη και του Θουκυδίδη. Ένα στοχασμός του Μακρυγιάννη λέει: «Όσο αγαπώ την πατρίδα μου, δεν αγαπώ τίποτα. Να έρθει ένας να μου πει ότι θα πάγει ομπρός η πατρίδα, στρέγομαι να μου βγάλει και τα δυο μάτια. Ότι αν είμαι στραβός και η πατρίδα μου είναι καλά, με θρέφει.
αν είναι η πατρίδα μου αχαμνά, 10 μάτια να έχω, στραβό στα να είμαι, ότι σε αυτήν θα ζήσω. Εδώ η σκέψη του Μακρυγιάννη ανταμώνεται με του Θουκυδίδη, όπου μιλεί ο Περικλής στον Επιτάφιο και λέει: «Εγώ πιστεύω πως όταν η πόλη προκόβει σαν σύνολο, ωφελεί τα άτομα περισσότερο, παρά όταν τα άτομα σε αυτήν ευτυχούν, η ίδια όμως η πόλη ως σύνολο καταστρέφεται. Γιατί όταν ένας πολίτης ευτυχεί ως άτομο, όταν καταστραφεί η πατρίδα του, χάνεται και αυτός το ίδιο μαζί της. Ενώ αν κακοτυχεί μέσα σε μια πόλη που ευτυχεί, σώζεται και ο ίδιος ευκολότερα. Κακοτυχόν δε εν ευτυχούσι, πολλό μάλλον διασώζεται», λέει ο Περικλής. Ο Ιάννης Κακρυδής, σε ένα δοκιμαίο του για τον Μακρυγιάννη, γράφει: «Στη μόλις απελευθερωμένη Ελλάδα, ο Μακρυγιάννης βλέπει γύρω του τους παλιούς αγωνιστές να γυρίζουν στους δρόμους γυμνοί και ξυπόλοιτοι και τις χείρες των νεκρών του πολέμου και τα ορφανά παιδιά τους να διακονεύουν. Και αποφασίζει να τους βοηθήσει με κάθε τρόπο, γιατί όπως είναι από τον απλό λαό και ο ίδιος βγαλμένος, νιώθει μια αναπέραντη αγάπη για την ανώνυμη μάζα του ελληνικού λαού που είχε ασωτέψει τη ζωή της και την περιουσία της στον αγώνα χωρίς καμιά ιδιοτέλεια. Και τώρα δυστυχεί από την ανικανότητα ή και από την αδυναμία των πολιτικών αρχών να τους παρασταθούν». Και δεν περιορίζεται μόνο σε λόγια διαμαρτυρίας ο Μακρυγιάννης για να ανακουφίσει τους πονεμένους αγωνιστές και τις ορφανεμένες οικογένειες. Στα 1835 κάνει μια αναφορά στην κυβέρνηση και λέει: «Επειδή τις όσοι αγωνίστηκαν πεθαίνουν από την πείναν και την ταλαιπωρίαν, καθώς και χείρες των σκοτωμένων και παιδιά τους, τον μισθόν που μου δίνετε διατάξατε να μου κοπεί όλος και να τον δίνετε εις τους αγωνιστάς και χείρες και ορφανά των σκοτωμένων. Αποφασίζω να δικαιώσω τους αδικημένους». Η φράση αυτή του Μακρυγιάννη λες και ήταν ξεσηκωμένη από την Αθηναίων πολιτεία του Αριστοτέλη ή και από τους επιτάφιους λόγους του 5ου και του 4ου αιώνα π.Χ. που δεν κουράζονται να αναφέρουν πως ένα από τα καυχήματα της αθηναϊκής δημοκρατίας από το Σόλωνα και έπειτα ήταν ότι κάθε πολίτης είχε το δικαίωμα να βοηθεί τους αδικημένους, επαμείνει της αδικουμένης. Και κλείνουμε με τη σημασία της λέξεως, η οποία έχει αποκτήσει βιωματικό χαρακτήρα τόσο στην αρχαιότητα όσο και διαχρονικά. Η άσκηση της πολεμικής αρετής των Ελλήνων ήταν άμεσα συνδεδεμένη με την επιδίωξη της νίκης. Αυτή η λέξη, η νίκη, είναι βασικό συστατικό της ελληνικής νοοτροπίας. Το ρήμα νικό στην ελληνική γλώσσα μπορεί να αποδοθεί με αρκετά ρήματα. Κρατώ, υπερτερώ, περιγίγνομαι, αποκένημαι, ρέπτω, θώ, καταβάλω, καταπολεμώ, ερώ, περίημη. Αυτά έχουν διαφορετικές σημασίες μεταξύ τους. Ας πούμε, δύο από αυτά που έχουν διασωθεί μέχρι σήμερα, το κρατώ σημαίνει νικό δια της σωματικής δυνάμεως, το υπερτερώ σημαίνει νικό δια του αριθμού δυνάμεως, ενώ το ερέπτω σημαίνει νικό ρίχνοντας κάποιον στην αέρα, στη γη, το αποκένημε σημαίνει νικό κάποιον αφού τον φωνέψω, το θώ σημαίνει νικό προκαλώντας ζημία και ούτω καθεξής. Παρατηρούμε λοιπόν ότι οι διαφορές των ρημάτων είναι εμφανέστατες, αλλά το ρήμα νικό είναι αυτό που έχει διασωθεί ως σήμερα με την ίδια ακριβώς σημασία. Δηλαδή, διατηρήθηκε αναλύωτο διότι σήμαινε νικό με μία δύναμη που ξεκινά από το εφ ψυχών. Δηλαδή, την ψυχική δύναμη, το σθένος. Και η ψυχή αυτή κάνει τον Έλληνα να μην υπολογίζει τους πολεμικούς κινδύνους, οδηγώντας με αυτόν τον τρόπο στη σίγουρη εξασφάλιση της ελευθερίας. Γι' αυτό και ο Θουκυδίδης λέει: «Και το έβδεμον το ελεύθερον, το δελεύθερον το έψυχον κρίναντες, μη περιοράστε τους πολεμικούς κινδύνους». Το πόσο ταυτίζεται η νίκη με την ελευθερία φαίνεται στο έμβλημα της σημαίας των Μανιατών. Οι Μανιάτες είχαν στη σημαία τους το νίκη ή θάνατος. Και είχαν την διαχρονική αυτή λέξη που ξεκινούσε από την ευψυχία τους, από τη λεβεντιά τους, από το διαχρονικό θάρρος της ψυχής τους. Και έχοντας αυτήν είχαν πάντα και την ελευθερία τους. Το πόσο αυτή η λέξη καθόρισε τη ζωή και των Λακώνων αλλά όλων των Ελλήνων γενικότερα φαίνεται από τα πάμπολα ελληνικά, ανδρικά κυρίως αλλά και γυναικεία ονόματα που την περιλαμβάνουν ως πρώτο ή δεύτερο συνθετικό και τα οποία κατακλείζουν τα κείμενα των αρχαίων συγγραφέων αλλά και των νεωτέρων. Είναι περίπου 50 ονόματα τα οποία έχουν ως πρώτο ή δεύτερο συνθετικό τη λέξη νίκη. Ενδεικτικά αναφέρω Νικόβουλος, Νικόδημος, Νικόθεος, Νικόλας ή Νικόλεος, τον Νικόλας και τον Νικόλαος είναι ονόματα αρχαία σπαρτιατικά που λέμε σήμερα. Νίκανδρος, Νικοκλής, στη Μάνη υπάρχουν πολλοί αυτά τα ονόματα, Νικοσθένης και τα λοιπά, Νίκον, Νικηφόρος,
Αριστόνικος, Ανδρόνικος, Σύνθετο, Λεωνίκης, Κλεονίκη, Ανδρονίκη, Φερενίκη, βλέπετε στα γυναικεία και πολλά άλλα. Πολλά ήσαν λοιπόν τα κοινά και διαχρονικά στοιχεία τα οποία χαρακτήριζαν τους Έλληνες. Καλό είναι να το γνωρίζουμε, να τα έχουμε υπόψη μας και όσο και αν προσπαθούν να μας αποκόψουν από τις ρίζες, τα στοιχεία αυτά ενυπάρχουν στους Έλληνες και φανερώνεται σε κάθε περίπτωση. Αρκεί να θυμόμαστε ότι οι Έλληνες σε κάθε στιγμή διεκδίκησης της ελευθερίας τους επέδειξαν τα στοιχεία της αρετής τους, δηλαδή φιλότιμον ήθος, αυταπάρνηση, θάρρος, αισιοδοξία και δύναμη, να κάνουν τα αδύνατα δυνατά. Αυτό το έλεγε και ο Ισοκράτης στην επιστολή προς Δημόνικον. Σε δύο λεπτά τελείωσα. Η δε της αρετής κτίσης, τα μεν της άλλης αδύνατα, δυνατά καθιστάσα. Ακόμα και στην δυσκολότερη στιγμή είχαν ελπίδα και όραμα για δράση. Και κλείνω με τα λόγια σχετικά με αυτό το θέμα από το βιβλίο του Κώστα Τσιρόπουλου, ο οποίος στο δοκίμιο του Αγωνιώδη Σιτία γράφει αναφερόμενος στις διαχρονικές παραμέτρους επιτυχίας και σε μία ακόμη διεκδίκηση ελευθερίας κατά την Παλιγενεσία. Ήταν η Άγια Φωνή της Ελευθερίας που αναστάτωσε κυριολεκτικά το γένος, γιατί του έδειξε πόσο μάταιη και πόσο παράλογη γίνεται η ζωή, έστω και αν είναι βυθισμένη στα υλικά αγαθά, όταν σου λείπει η ανθρώπινη εκείνη περηφάνεια που γεννάει η ελευθερία. Όταν νιώθεις πως δεν είσαι κύριος της ζωής και του μέλλοντός σου. Αυτή η φωνή ξύπνησε την αυταπάρνηση εκείνη που αφιερώνεται στον ύψιστο σκοπό του ανθρώπου, στην αξιοπρέπειά του. Σεις από τον αθάνατον λόγον μόνο ετράφητε, σεις ο Ανδρεί, έλεγε ο Κάλβος. Ευχαριστώ. Thank you.